Και ακολουθεί ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος από το Ποτάμι, ο κύριος Θεοχάρης Θεοχάρης. Ναι, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Μιας και είχε την καλοσύνη ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Γεωργιάδης, να μας θυμίσει τον αείμνηστο Καραμαλή που ενέταξε τη χώρα μας στην ΕΟΚ. Θέλω να του πω, αγαπητέ κύριε Γεωργιάδη, που υπερηφανεύεστε ότι είστε δεξιός, ότι μετά τον Καραμαλή μεσολάβησε ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου με το περίφημο μνημόνιο. Ήταν άλλου είδους μνημόνιο, με το οποίο η χώρα μας εξέθεσε τότε τους δυσμενείς όρους με τους οποίους εντάχθηκε και ζήτησε αλλαγή και την κέρδισε σε πολλά σημεία. Με πρώτο και χαρακτηριστικό δείγμα τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα που αποτέλεσαν τον προάγγελο των περιφερειακών πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί υπήρχαν και υπάρχουν ακόμα δυστυχώς οι τεράστιες ανισότητες του Βορρά και του Νότου, των αναπτυγμένων και μη αναπτυγμένων χωρών. Και μεσολάβησε μετά, κύριε Γεωργιάδη, και ο Κώστας Σιμίτης, ο οποίος, αφού επέτυχε τους στόχους του Μάστριχ, το οποίο το ψηφίσαμε με την προφητική ομιλία τότε του Ανδρέα Παπανδρέου, αν η Ευρώπη θα είναι της Γερμανίας ή η Γερμανία θα είναι μια ευρωπαϊκή χώρα. Επιτυχαίνοντας λοιπόν αυτούς τους στόχους, εντάξαμε τη χώρα με το σπαθί της στην ΟΝΕ. Και ήρθαν πολλοί να την αμφισβητήσουν αυτή την επιτυχία, μεταξύ των οποίων υπήρχαν και στο χώρο σας, δυστυχώς, που μιλούσαν για δημιουργική λογιστική. Και ο τελευταίος που την αμφισβήτησε, κύριε Γεωργιάδη, είναι ο κύριος Τσίπρας, προχτές, που μας είπε από αυτό εδώ το βήμα ότι θα λύσουμε το πρόβλημα της χώρας με πολιτική διαπραγμάτευση, όπως με πολιτική διαπραγμάτευση μπήκαμε τότε στην ΟΝΕ. Για να του θυμίσει ο κύριος Βενιζέλος από αυτό εδώ το βήμα ότι τα δημοσιονομικά της Ελλάδας τότε ήταν πολύ καλύτερα από της Ιταλίας, και αν υπήρχε ένας πολιτικός στόχος ήταν να ενταχθεί η Ιταλία στον ΟΝΕ, γιατί είναι μεγάλη βιομηχανική χώρα που ανήκει στους G7, και κατά συνέπεια η Ελλάδα προηγείτο της Ιταλίας. Και πού βρισκόμαστε τώρα, αγαπητές κυρίες και κύριοι, για να φύγω από τον κύριο Γεωργιάδη και να έρθω σε εσάς, κυρία Γεροβασίλη, 4 μήνες μετά την ανάληψη της εξουσίας από εσάς, βρισκόμαστε να διακυβεύεται αυτό το μεγάλο επίτευγμα του ελληνικού λαού, που έγινε με κόπους και θυσίες, να είναι πλήρως ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και η χώρα μας, αξιοποιώντας αυτό το περιβάλλον, να έχει καταστεί μία από τις χώρες που είχαν το καλύτερο βιωτικό επίπεδο στον κόσμο. Πολύ καλύτερο από αυτά τα παραδείγματα που μας φέρετε εσείς εδώ και οι σύντροφοί σας. Και να αντιληφθώ πλήρως τις ενστάσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας, οι οποίες έχουν ένα ιδεολογικό περιεχόμενο σε σχέση με το χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν και θα έλεγε κάποιος παλιός μαρξιστής ή λενινιστής ότι μπορεί πολύ περισσότερο να επιτύχεις την ανατροπή μέσα σε μια περιφερειακή ολοκλήρωση παρά περιχαρακωμένος σε ένα κράτος έθνος. Όμως, αγαπητοί συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, αυτός ο αντιευρωπαϊσμός, ο οποίος εκπορεύεται καθημερινά από τα χείλη των στελεχών σας, οι οποίοι καταγγέλουν τους εταίρους, τους εκβιαστές, τους τζογαδόρους, με ό,τι χαρακτηρισμό θέλετε, και δεν χρειάζεται να ανατρέξω ούτε στις εκπομπές ούτε στις δηλώσεις τους, είναι μια επικίνδυνη αντιευρωπαϊκή γραμμή που οδηγεί σε εθνικό απομονωτισμό και πρημοδοτεί τον ψευτοπατριωτισμό, τον οποίο τον έχει πληρώσει πολλές φορές η χώρα μας με λεβεντιές του τύπου «δεν πληρώνουμε και θα δούνε τι θα πάθουμε». Και 4 μήνες μετά η χώρα βρίσκεται στο μετέχμιο, γιατί χρειάστηκε, όπως αποδείχθηκε από τη χτεσινή παρουσία του κυρίου Τσίπρα στο Υπουργείο Οικονομικών, να περάσουν 4 μήνες για να καταλάβουμε ότι η χώρα βρίσκεται κρεμασμένη σε μια κλωστή. Εντελώς κρεμασμένη σε μια κλωστή. Και οι αποφάσεις είναι δύσκολες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ. Ή θα πάρετε μέτρα τα οποία θα είναι επώδυνα για τον ελληνικό λαό, ή θα οδηγήσετε στη χώρα σε μια πλήρη καταστροφή.
Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Η πολιτική διαπραγμάτευση που λέει ο Τσίπρας επικαλούμενος στις παρεμβάσεις του φιλοατλαντικού τμήματος του ΣΥΡΙΖΑ στον κύριο Ομπάμα και στον κύριο Ολιού αποδείχθηκαν ότι είναι φρούδες ελπίδες. Διότι ήρθαν οι G7 να σας πούν εντάξει, αλλά προχωράτε μια συμφωνία. Το κλίμα αισιοδοξίας που μας έβγαλε χτες ο κύριος Τσίπρας, ότι συγγράφουμε, μάλιστα το γράψατε και στο non-paper, ότι συγγράφουμε τη συμφωνία, έρχεται να διαψευστεί από τον κύριο Σαπέν και από τους θεσμούς, τους οποίους ο κύριος Βαρουφάκης σήμερα, αν είδατε την απάντησή του στον κύριο Κρεμαστινό για το ΦΠΑ στα νησιά, είπε ότι μας εκβιάζουν όχι οι εταίροι μας, οι θεσμοί. Δηλαδή οι θεσμοί είναι άλλο πράγμα από τους εταίρους. Δηλαδή θα τρελαθούμε στο τέλος. Είσαι την ώρα που πας να υπογράψεις μια συμφωνία, όπως λέει ο κύριος Τσίπρας, έχει γίνει μια σύσκεψη χτες με όλο το οικονομικό επιτελείο και ο κύριος Βαρουφάκης σήμερα εξαγγέλει κατηγορίες εναντίον αυτών που θέλει να πάρει την υπογραφή τους να συμφωνήσουν. Θα μας τρελάνετε εντελώς. Και μας είπατε επίσης ότι αυτή η συμφωνία θα έχει ένα διαναμητικό χαρακτήρα. Εγώ που έχω διαβάσει λίγο το Μαργαρίτη τον Καράγιοργα στα νιάτα μου, θα τρελαθώ εντελώς. Υπάρχει φόρος κατανάλωσης που να έχει ένα διαναμητικό χαρακτήρα? Μπορεί να είναι ένα διαναμητικό ο ΦΠΑ. Το ΦΠΑ τον πληρώνει ο τελικός καταναλωτής. Δεν υπάρχει άλλη συνταγή. Μας είπατε επίσης ότι δεν θα κόψετε μισθούς και συντάξεις. Αυτό το είχαμε βάλει εμείς ως κόκκινη γραμμή και σας είπαμε να την ακολουθήσετε. Και τι λέτε τώρα? Ναι, θα ανοίξουμε το ασφαλιστικό να ενοποιήσουμε τα ταμεία. Το ξέρετε, κυρία Γεροβασίλη, που προηγηθήκατε στο βήμα, ότι τα ταμεία τα έχουμε ενοποιήσει και υπάρχουν μόνο 3 ταμεία. Ένα για τους μισθωτούς, ένα για τους αυτοαπασχολούμενους και ένα για τους αγρότες. Τι θα ενοποιήσετε? Μας είπατε επίσης ότι δεν θα πάρετε υφεσιακά μέτρα. Τα μέτρα που θα έχουν ένα κόστος 4, 5, δεν ξέρω πόσα δις θα φτάσουν, τελικά ποιους θα επιβαρύνουν? Θα επιβαρύνουν μόνο τους πλούσιους? Μακάρι να τους βρείτε και να τους επιβαρύνετε. Αλλά προσέξτε τι ανακοινώσε χτες το Υπουργείο Οικονομικών. Ανακοίνωσε χτες το Υπουργείο Οικονομικών και έβαλε στη διαβούλευση την πρόταση για ξέπλυμα του χρήματος που έχει πάει στο εξωτερικό με 15% και αυτού που είναι στο εσωτερικό με 30%. Το ρωτήσατε τον κύριο Νικολούδη που μας έκανε παρατηρήσεις γιατί δεν υλοποιήσαμε, γιατί δεν ελέγξαμε τις λίστες? Δεν μας κατηγορούσατε εσείς εδώ γιατί δεν έχουμε επισπεύσει τους ελέγχους για να πληρώσουν όλοι αυτοί που έχουν βγάλει τα λεφτά στο εξωτερικό και που εμείς με θεσμικές διαδικασίες, με το άνοιγμα των λογαριασμών, με τη θέσπιση των οικονομικών εισαγγελέων, ξεκινήσαμε διαδικασίες τις οποίες εσείς μας καταγγείλατε? Αυτές τις υποθέσεις που είναι σήμερα σε έλεγχο θα τους δώσετε άφεση αμαρτιών και θα τιμωρήσετε αυτούς που έχουν τα λεφτά τους στο εσωτερικό, βάζοντάς τους να πληρώσουν 30%. Αυτά μας λέτε? Αυτή είναι η πολιτική αδιανομής εναντίον των πλουσίων. Μετά την πράξη νομοθετικού περιεχομένου που χάρισε πρόστιμα και προσαυξήσεις, τώρα θα δώσουμε και άφεση αμαρτιών με έναν τέτοιο προκλητικό τρόπο και δει σε ανθρώπους τους οποίους χάρη των προσπαθειών των δικών μας κυβερνήσεων τους έχουμε σε μια κόλλα χαρτί? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα τελειώσω κυρία Πρόεδρε. Εδώ τα πράγματα έτσι όπως έχουν οδηγηθεί δεν είναι όσο απλά και αισιόδοξα επιχείρησε να τα δώσει η κυβέρνηση με το χτεσινό non-paper. Είναι πάρα πολύ πιο δύσκολα και πάρα πολύ πιο σύνθετα. Και χρειάζεται αποφασιστικότητα, όπως είπε χτες ο κύριος Τσίπρας ότι έχει, αλλά η αποφασιστικότητα πρέπει να επιδειχτεί σε μια συμφωνία η οποία θα βρίσκει σύμφωνο και το κόμμα του και την κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του. Αλλιώς δεν έχει καμία σημασία. Όσο αυτό δεν γίνεται, όσο προσπαθούμε να κερδίσουμε χρόνο παίρνοντας τα διαθέσιμα των 1050 φορέων του δημοσίου για να πληρώσουμε ενδεχόμενα την πρώτη δόση και να πάρουμε μια παράταση λίγο ημερών ή να φέρουμε μια συμφωνία για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, τα προβλήματα της χώρας επιβαρύνονται και τα μέτρα θα είναι όλο ένα και πιο επακθέστερα. Και να σας πω και τούτο για να κατέβω από το βήμα. Εμείς σας έχουμε πει ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Μας εμποδίσατε να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία εξόδου από το μνημόνιο, που την είχαμε περιγράψει.
πιστωτική γραμμή, προληπτική πιστωτική γραμμή, απομείωση του χρέους με βάση την απόφαση του Eurogroup, με βάση την απόφαση του Συμβουλίου Κορυφής τον Νοέμβριο του 2012 και ούτω καθεξής. Τώρα εσείς οφείλετε να παρουσιάσετε όχι μια συμφωνία για να κερδίσουμε λίγο χρόνο και μια σχετική ρευστότητα, αλλά πρέπει να παρουσιάσετε ένα σχέδιο εξόδου από το μνημόνιο. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει με την υπογραφή ενός τρίτου του μνημονίου, αντιλαμβάνεστε. Περιμένουμε λοιπόν εδώ στο Κοινοβούλιο με ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δούμε ποιες θα είναι οι θέσεις που θα μας φέρετε. Έχουμε καλέσει τον κύριο Τσίπρα επανειλημμένος να ενημερώσει τη Βουλή, δεν το έχει κάνει. Εν πάση περιπτώσει, οι καιροί ουμενετοί, έφτασε ο κόμπος στο χτένι και η ώρα της αλήθειας. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε τον